δεν υπάρχει νούμερο. Μπορεί να πεις από μερικές εκατοντάδες χιλιάδες μέχρι εκατομμύρια. Το 12 θεούς που γνωρίζουμε απλώς είναι ένας νεολογισμός από ρωμαϊκή εποχή και μετά και είναι κάτι συμβολικό. Οι θεοί είναι πάρα πολλοί. Η θέση της γυναίκας, εντάξει, είναι πάνω από εμάς. Τώρα ισχύει, είναι πάνω από εμάς. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται τώρα. Αυτό είναι ένα πολύ λεπτό ζήτημα και πόσο τούμπα είναι ο κόσμος. Αν πάρουμε ως πρότυπο την αρχαία Αθήνα, που για αυτήν έχουν και τις περισσότερες πληροφορίες, έτσι, ξέρουμε ότι όλη ο ρόλος της γυναίκας ήταν περιορισμένος όσον αφορά τις κοινωνικές εκδηλώσεις, τις πολιτικές ήταν επεκλεισμένοι, που ήταν όμως ελεύθεροι, στο θρησκευτικό πεδίο. Ήλιε δέσποτα, και ιερό πύρ, έλθετε ευμενείς στις προσφορές προς τους προγόνους μας και αποδιώξτε ό,τι μυαρό μας περιβάλλει. Δεν ήθελα να πιστεύω. Δεν ήθελα να πιστεύω. Εγώ ήθελα να ζήσω. Και η παραδοσιακή λατρεία, η ελληνική, όπως όλες οι παραδοσιακές λατρείες, είναι βίωμα. Αυτό είναι το σημαντικό. Είναι για τη ζωή. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ το φιλοσοφικό μετά τη ζωή, αυτό που λένε το μεταφυσικό του Αριστοτέλη. Δεν μας ενδιαφέρουν όλα αυτά τα περί φύσεως του Θεού, των Θεών κτλ. Δεν είναι εκεί το σημαντικό. Είναι κάτι για να βιώσεις, να ζήσεις, είναι βιωματική εμπειρία. Και προσωπική και μετά είναι κοινή. Είναι όλοι μαζί. Σεβαστούς προγόνους, με τις ευχές μας θα θυμίσουμε. Ω ευκλαιείς γενάρχες, το δοξασμένο σας όνομα επικαλούμε. Την ιερή μας γη, μέσα από σας αντίκρισε. Σεις οδηγείτε στον δρόμο της αρετής και της τιμής και εμείς ακολουθούμε. Εκεί πραγματικά βοηθήσαμε να οργανωθεί αυτό το πράγμα, κάναμε τη ραχοκοκαλιά των πρώτων τελετών που ήταν τελείως ανοργάνωτοι, ακόμα και στην Δημασία έκαναν τελετές με τζιν, με μαύρα, τέλος πάντων έτσι ήταν τα πράγματα, δεν ξέρανε πολλά πράγματα. Ονομάζομαι Μιγέλ, είμαι από τη Μαδρίτη της Ισπανίας. Είμαι εδώ από το 1991 στην Αθήνα, ήρθα για σπουδές, βρήκα δουλειά και έμεινα. Με την λατρεία την ελληνική, από μικρός είχα τρέλα. Ενώ οι άλλοι έπαιζαν ποδόσφαιρο, εγώ ήμουνα στη βιβλιοθήκη του σχολείου και διάβαζα μύθους. Τους ελληνικούς μύθους ήταν για μένα κάτι που με γέμισε ευχαρίστηση, δεν ξέρω να το εκφράζω αλλιώς. Και εντάξει, εδώ στην Ελλάδα σιγά σιγά διάβαζα στο διαδίκτυο και με ενδιέφερε, έπαιρνα μέρος σε κάποια chat, όπως και του Μιχάλη του Καλόπουλου. Είχα γράψει τότε και ένα άρθρο σύγκριση του χριστιανισμού με τον μηθραϊσμό και εντάξει, γνώρισα Λαύρης που η κοινότητα είναι βασικά, παίρνει το ρόλο της πολιτείας για την δημόσια λατρεία. Εμείς στις οικίες μας κάνουμε την αρμόζουσα λατρεία, την οικιακή. Ήθελα και εγώ να συμβάλλω όλη την προσπάθεια και με όλο τον ενθουσιασμό μου για
να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτό που είναι πολύ όμορφο και μας γεμίζει χαρά. Κάνουμε περίπου 2 φορές το μήνα, μπορεί και 3, αλλά εκεί δεν είναι το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι ότι είναι τρόπος ζωής και βέβαια στην καθημερινότητά μας χρειάζεται, το ιδεώδες το ελληνικό είναι να γίνεσαι καλύτερος άνθρωπος, να γίνεσαι καλύτερος πολίτης. Αυτό μας κάνει καλύτερους ανθρώπους και όπως έλεγε ο Πυθαγόρας, καλύτεροι, βέλτιστοι γίνεστε προς τους θεούς βαδίζοντας. Μας κάνει κατά κάποιο τρόπο το στρες, το άγχος της καθημερινότητας, όλη την βιασύνη, όλη την βαβούρα, την φασαρία, κάπως μέσα μας έχουμε αυτό που να κρατηθούμε. Ήμουνα καθολικός, η οικογένειά μου δεν είναι καθόλου θρήσκια, μας έδινε πάρα πολύ ελευθερία σε όλους. Εγώ, ναι, είχα διαλέξει ένα δρόμο κάπως κοντά στον χριστιανισμό. Βέβαια, μετά μεταπήδηξα στην Ορθοδοξία και εκεί τελείωσα με τον χριστιανισμό. Από μικρός, αυτό που με ευχαριστούσε περισσότερο ήταν να βρω την ταυτότητά μας, την ταυτότητά μας, που ήταν βέβαια στην Ελλάδα. Υπέφερα πάρα πολύ στον χριστιανισμό, ψυχολογικά και ψυχικά και φυσικά. Οι παραδοσιακές λατρείες δεν είναι θρησκείες και δεν συγκρίνονται, έτσι. Δεν έχει καμία σύγκριση. Μερικοί λένε υπάρχουν κάποια στοιχεία, βέβαια υπάρχουν στοιχεία που είχαν πάρει τότε οι πρώτοι χριστιανοί, αλλά δεν συγκρίνονται. Δηλαδή είναι άδικο και για τον ελληνισμό, αλλά και για τον χριστιανισμό, ότι δεν είναι καθόλου παραδοσιακή η λατρεία, είναι νεωτερισμός, είναι ένα κατασκευασμένο πράγμα από κάποιες δοξασίες, κάποιες φιλοσοφικές ιδέες, δόγματα που έχουν αποκρισταλωθεί και έχουν φτάσει σε αυτό που λένε πίστη. Μάθω, πού τους βρήκατε τους ξένους? Χθες μίλαγα με τον Μιγγέλ. Εκείνοι μας βρίσκουν. Εκείνοι έρχονται σε εμάς. Και αυτό είναι συγκινητικό. Τώρα, ιδίως η περίπτωση του Μιγγέλ, ένας άνθρωπος από την Ισπανία και χριστιανός, ο οποίος όμως κάτι είδε μέσα του και έφυγε από εκεί που ήταν και ήρθε εδώ και μας βρήκε. Είναι πολύ συγκινητικό το πράγμα και ο Μιγγέλ δεν είναι μόνος. Είναι κατά καιρούς, είναι και άλλοι που έρχονται στην Ελλάδα μόνο γι' αυτό. Έχουμε ακόμα και τώρα αυτούς τους πολυθεϊστές όλου του κόσμου, οι οποίοι είναι προσανατολισμένοι στον ελληνισμό. Τα πράγματα έχουν αλλάξει, οι άνθρωποι προσαρμόζονται στις συνθήκες της εποχής και εμείς πρέπει να προσαρμοστούμε στα νέα δεδομένα, μην ξεχνώντας βέβαια την παράδοσή μας. Αλλά ο κόσμος αλλάζει και μια θρησκεία σαν τη δική μας, η οποία είναι τόσο ανοιχτή και αδογμάτιστη, έχει περιθώρια πολλών ελιγμών. Μια περίπτωση πάλι είναι παλιότερη τώρα αυτή, ίσως πριν 15-20 χρόνια, ήταν μια Αγγλίδα, μια πάρα πολύ ωραία περίπτωση, η οποία νόμιζε, ήταν προσανατολισμένη προς το δικό μας, προς το ελληνικό πολυθεϊσμό, η οποία νόμιζε όμως ότι ήταν μόνη στον κόσμο. Μέχρι που ήρθε αυτή η επανάσταση του ίντερνετ και ανακάλυψε ότι είναι κι άλλοι. Και ήρθε στην Ελλάδα και μας βρήκε. Και μας διηγήθηκε αυτή την ιστορία, η οποία έμεινε εδώ μετά τα επόμενα χρόνια. Γύρισε στην Αγγλία, διευθέτησε τις υποθέσεις της και ήρθε πια και μόνιμα εδώ. Τώρα αν υιοθετούν οποιαδήποτε ή από την άκρα αριστερά, από την άκρα δεξιά, ξέρω το μέαδρο. Φταίει ο μέαδρος γι' αυτό. Αυτό που προέχει, έτσι βλέπουμε εμείς οι Έλληνες στον κόσμο, είναι η ευσέβεια. Το αν είσαι γκέι ή μαύρος, είναι δική σου υπόθεση. Εμάς δεν μας αγγίζει αυτό. Ωραία. Άρα με τίποτα δεν θα μπορούσε εύκολα ένας φασίστας να μείνει στην ομάδα σας? Ένας άνθρωπος που είναι ρατσιστής, που διαχωρίζει τους ανθρώπους σε φυλές, ανώτερες και κατώτερες, δεν μπορούσε λογικά να μείνει στην ομάδα σας? Έχουν πλησιάσει τέτοιοι άνθρωποι, οι οποίοι είχαν μια τέτοια στρεβλωμένη άποψη, δηλαδή υπερίσχε το πολιτικό και το δεν ξέρω τι είχε μέσα το ρατσιστικό έναντι του θείου.
Εμάς δεν ισχύει, είμαστε ακριβώς το αντίθετο. Γι' αυτό όπως τον δεχόμαστε πρέπει να δέχεται και αυτός που έρχεται. Έτσι είναι στη ζωή, αν θέλουμε να συνυπάρξουμε, αν έχουμε αποφασίσει να επιζήσουμε σε αυτή τη ζωή, πρέπει να είμαστε αλληλέγγυοι μεταξύ μας. Αλλιώς δεν προχωράμε. Κοίτα, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί οι δικές μου γνώσεις από τις θρησκείες δείχνουν το αντίθετο. Ότι όλες οι θρησκείες, ειδικά οι μονοθεϊστικές, έχουν μεγάλο πρόβλημα. Με τις γυναίκες, τους ομοφυλόφιλους, τους αλλόθρησκους, με τα πάντα. Είναι φυσικό αυτό. Είναι φυσικό αυτό. Λέει και η Διαλέγη είναι μόνο. Εκεί ξεκινάει και η μεγάλη αντίθεσή μας. Υπήρξε στα μέσα του 90 υπήρξαν απόψεις και ήρθαν επαφές και από τη δική μας πλευρά και από την πλευρά της Εκκλησίας να ξεκινήσει ένας διάλογος. Δεν θα βρούμε, να μην υπάρχει αντίθεση. Γιατί δεν είναι τα πράγματα όπως είναι τώρα, που υπάρχει ένας αγώνας, υπάρχουν χρόνια πίσω. Για να κάνεις μια τελετή παλιά, είχαμε αστυνομίες, είχαμε διώξεις, μας είχαν πάει δελφούς, μας είχαν πάει στο αστυνομικό τμήμα, είχαμε τέτοια πράγματα. Μας κάτασαν κάμερες, δεν είναι όπως είναι τώρα τα πράγματα. Τέλος πάντων, έχει διανοιχθεί πια ένας δρόμος, έχει περπατηθεί. Υπήρξε τότε λοιπόν μια επαφή με την άλλη πλευρά, ας πούμε. Αλλά όταν πήγαμε εκεί, εμείς θέσαμε μόνο έναν όρο. Ακούω αυτό το περίφημο «Ουκ έσονται εσύ θεοί έτεροι πλην εμού» που υποστηρίζουν αυτοί. Λέει, δεν υπάρχουν θεοί άλλοι εκτός από μένα που λέει. Με αυτό το υιοθετείτε, είπαν ναι, δεν υπάρχει μετά. Και είπαν το υιοθετούμε. Δεν υπάρχει μετά πεδίο να μιλήσεις με αυτούς. Τι να μιλήσεις. Εγώ τον αποδέχομαι. Γιατί έτσι είμαστε εμείς. Τον αποδέχομαι. Θέλεις αυτός εκφράζει, δεν μπορώ εγώ να παρέμβω. Θες να λατρεύεις μια τηλεόραση, πες και λατρέψε. Τι με νοιάζει εμένα. Τι με νοιάζει, αρκεί να μην κάνεις κακό στο σύνολο. Αυτοί δεν το αναιρούν αυτό και δεν μπορούν να το αναιρέσουν, δεν έχουμε τέτοια απέτηση δηλαδή, γιατί καταρρέει η θρησκεία τους. Από τη στιγμή που δεν δέχεσαι εμένα, λες δεν υπάρχουν άλλοι θεοί, δεν υπάρχει πεδίο. Αλλά σας δημιουργούσαν προβλήματα. Ναι, μας δημιουργούσαν προβλήματα. Έτσι. Σας δημιουργούν ακόμη? Όχι, τώρα δεν μπορώ να πω. Έχουμε βέβαια, δεν πάμε πουθενά τελείως ελεύθερα. Πουθενά τελείως ελεύθερα. Ακόμα και τις άδειες που παίρνουμε στους αρχαιολογικούς χώρους υπάρχουν πάντα περιορισμοί. Πάντα περιορισμοί. Υπάρχει αυτή η φοβία. Όλοι τρέμουν την εκκλησία στην Ελλάδα, τώρα να κρυβόμαστε. Όλοι την τρέμουν. Βλέπουμε τώρα στην περίοδο του κορονοϊού τι έγινε. Δημιουργήσαν θέματα. Γιατί τους νοιάζει μόνο η θρησκεία τους, δεν τους νοιάζει το κοινό καλό. Εμείς, ας πούμε, επειδή έτσι όπως βλέπουμε τον κόσμο είναι συνυφασμένο με το κοινό καλό, με την κοινωνία, ήταν αδύνατο να τελέσουμε και να θέσουμε σε κίνδυνο τις ζωές των ανθρώπων. Αυτός όμως δεν τους νοιάζει. Αυτό μπορεί να το πεις θρησκεία, μπορεί να το πεις λατρεία, μπορεί να το πεις θεραπεία. Έχει ένα σωρό περιφραστικές, αλλά ακριβώς δεν έχει να το καθορίσεις. Και αυτό δείχνει την ελευθερία που έχει, την αδογμάτιση, τον δρόμο τον οποίο μπορεί να ακολουθήσει με αυτή τη θρησκεία. Και η δική μας θρησκεία λοιπόν είναι συνυφασμένη με το κοινό καλό. Προέκυψαν διαφωνίες με την κατεύθυνση που θα είχε. Εμείς που διαφωνήσαμε, φύγαμε και κάναμε τη Λαύρης. Έτσι προέκυψε η Λαύρης το 2008. Ομάδες υπάρχουν αρκετές, αλλά θρησκευτικού περιεχομένου προσανατολισμένου στο θρησκευτικό είναι πολύ λίγες. Ναι. Ξέρεις ποια είναι η πρώτη ερώτηση που κάνα στο Μιγγέλ? Είστε τρελοί. Τι κάνετε στον 21ο αιώνα με τους μανδύες, τους χιτώνες, στο Φιλοπάπου πάνω? Ναι, είναι ο τρόπος που βλέπεις τη ζωή. Όλα εκεί κρύβονται. Εμείς δεν το βλέπουμε καν στο 21ο αιώνα. Θεωρούμε ότι αυτό είναι αδιάσπαστο και είναι ο τρόπος που βλέπουμε τον κόσμο. Αποφασίσαμε εμείς ότι έτσι θέλουμε να δούμε τον κόσμο. Θέλουμε να ξαναφέρουμε την ιερότητα στον κόσμο. Μάνθο, ποια είναι η γνώμη σου για τους θεούς? γνώμη... Υπήρξαν οι θεοί ή είναι κάτι συμβολικό? Εγώ από μικρός όταν διάβαζα αυτά, όχι μικρός, όταν ήμουν φοιτητής και διάβαζα τέτοια πράγματα, κατάλαβα ότι οι αρχαίοι Έλληνες ζούσαν τόσο ελεύθεροι γιατί είχαν θεούς που τους επέτρεπαν να είναι ελεύθεροι. Με λατώματα, με προβλήματα, δηλαδή στην ουσία σαν να ήταν ο Θεός μια προέκταση του απλού ανθρώπου. Που δεν τους περιόριζε, δεν τους βάζανε, απλά τους τιμούσαν. Πιστεύεις ότι υπήρξε ο Δίας, η Αθηνά, ποια είναι? Κοίτα να δεις, θα σου απαντήσω ως άνθρωπος του καιρού μας. Θα μπορούσα να την υποφύγω άνετα την ερώτηση, να πω δεν την καταλαβαίνω. Γιατί αυτό θα έκανε ένας άνθρωπος του, ας το πούμε, του 5ου αιώνα. Αν του έκανες μια τέτοια ερώτηση, καταλαβαίνω τι λες. Είναι σαν να ρωτάς αν υπάρχω εγώ, αν υπάρχει γη, αν υπάρχει ο ήλιος, αν υπάρχει ο ίδιος ο κόσμος. Γιατί οι θεοί είναι μέρος του κόσμου του μας το ίδιο. Δεν το δημιουργήσανε. Δεν έχουμε δημιουργό Θεό εμείς,
που ήταν κάπου και κάποτε ξέρω εγώ του κάπνισε και δημιούργησε έναν κόσμο, δεν ξέρω να παίζει, δεν ξέρω τι θέλει να κάνει με αυτόν. Οι θεοί δικοί μας είναι μέρος του κόσμου αυτού. Και εφόσον είναι μέρος του κόσμου αυτού, μετέχουν και στα καλά και στα κακά του κόσμου τούτου. Οι θεοί λοιπόν, δεν υπάρχει καταρχήν όταν μιλάμε για τους θεούς, μιλάμε πάντα στον ενεστώτα. Ούτε υπήρξαν, ούτε θα υπάρξουν. Οι θεοί ζουν σε ένα αιώνιο παρόν. Αιώνιο παρόν το οποίο εμείς δεν αντιλαμβανόμαστε τώρα. Εμείς είμαστε γραμμικά όντα που έχουμε, ακριβώς όπως το είπες, η ερώτησή σου, παρελθόν, παρόν και μέλλον. Στην ουσία μόνο παρελθόν έχουμε. Ακόμα και το παρόν που λέμε τώρα έχει γίνει ήδη παρελθόν. Και από αυτό διδασκόμεθα. Και αυτό έχουμε ως εμπειρία στη ζωή, το οποίο θα μας οδηγήσει να πάμε στο μέλλον. Οι θεοί λοιπόν δεν έχουν τέτοια πράγματα. Είναι αιώνια όντα. Εμείς είμαστε όντα του χρόνου. Οι θεοί είναι όμως αιώνια όντα. Είναι πέρα από το χρόνο. Το οποίο είναι εξωτικό τώρα, δεν μπορούμε να το καταλάβουμε εμείς. Είναι μια διαδικασία η οποία είναι δύσκολο να περιγραφεί. Το νιώθεις όμως όταν τελείς. Γιατί η επαφή με τους θεούς μας είναι εμπειρία μας, δεν είναι θεολογία, δεν έχουμε θεολογία. Αναγκαστήκαμε κατά κάποιο τρόπο να θεολογήσουμε στις μέρες μας γιατί ήταν μονόδρομος. Κάπως έπρεπε να το συγκροτήσουμε αυτό το πράγμα. Κάπως έπρεπε να το οργανώσουμε. Κάπως έπρεπε να πούμε δύο λόγια. Αυτό έγινε όμως από ανάγκη. Υπάρχει ο Δίας και Αθηνά. Βέβαια υπάρχει ο Δίας και Αθηνά. Ποιος είναι αγαπημένος ο Θεός? Δεν έχω καθορίσει ακόμα. Δεν έχω καθορίσει ποιος είναι ο αγαπημένος μου Θεός και δεν νομίζω να το καθορίσω. Ζητάς βοήθεια από τους θεούς? Βέβαια. Με ποιο τρόπο? Σχεδόν κάθε μέρα. Εγώ βλέπω τους θεούς μου παντού. Ας πούμε στην τέχνη. Θα δω τον Απόλλωνα στην τέχνη. Στην ιατρική θα επικαλεστώ τον Απόλλωνα να σκληπιώ. Εμείς θεωρούμε, γι' αυτό και τιμούμε τους θεούς, ότι αυτά είναι δώρα των θεών στον πλανήτη που ζούμε, στην ανθρωπότητα. Εμάς η θρησκεία είναι κατά κοινωνία, μετέχουν όλοι, ακόμα και στη θυσία. Στον αρχαίο κόσμο να καταλάβεις, ο μόνος τρόπος για να φας κρέας ήταν μέσω των τελετών, μέσα της θυσίας. Γιατί θεωρείται φόνος, αφαιρεί ζωή εκεί. Γι' αυτό υπάρχει αυτό το θελοντικό του ζώου όταν πάει προς θυσία, πάει μόνο του. Άμα δεν πάει, πάει άλλο, δεν το σφάζεις. Γι' αυτό υπάρχει σεβασμός, μεγάλο σεβασμός στη φύση και στη δημιουργήματά της. Στα ζώα, στα φυτά, υπάρχει μεγάλο σεβασμός. Εμείς χωρίς σεβασμό δεν μπορούμε να υπάρξουμε. Δεν μπορούμε να υπάρξουμε. Παλιά, ας πούμε, υπήρχαν κάτι τέτοια προβλήματα στις τελετές, πηγαίναμε σε χώρους και έβλεπες ανθρώπους που κόβαν τα λουλούδια. Λέμε, μην κόβετε τα λουλούδια. Τι κάνεις εκεί, γιατί τα κόβεις τα λουλούδια? Αφαιρείς αυτή τη στιγμή. Αν θες να τα κάνεις θυσία, κάτι θα προσφέρεις για να το πάρεις. Και θα προσευχηθείς το λουλούδι για να το πάρεις. Πολεμούσαν όμως οι αρχαίοι Έλληνες. Τι πολεμούσαν δηλαδή? Μεταξύ τους. Παρόλα αυτή την ιερότητα που Αυτό δεν έχει να κάνει με τη θρησκευτική οπτική. Αυτό έχει να κάνει κυρίως με την πολιτική. Και τώρα πολεμάνε οι άνθρωποι. Ας μην πάυσω, ω μάκαρες θεοί, να σας χρωστώ ευγνωμοσύνη για όλα τα αγαθά που από εσάς λαμβάνω και έχω λάβει. Έχω λοιπόν τον ύπατο Δία, ας μην παραμελήσω αναλόγως της δύναμής μου, το καλό του γένους μου, το να υπηρετώ πρόθυμα το κοινό καλό, αυτό ας θεωρώ και δικό μου μεγάλο όφελος. Το όνομά μου είναι Βασίλειος Τσαντήλας. Στη λατρευτική κοινότητα Λαύρης, στη νομική της μορφή, έχω τη θέση του γραμματέα, τυπική θέση, λόγω των νομικών υποχρεώσεων που έχουμε, λόγω της αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας, τη μορφή που έχει η λατρευτική κοινότητα Λαύρης. Πέραν αυτού, αυτό για το τυπικό βέβαια, πέραν αυτού στη λατρευτική κοινότητα όλοι είμαστε ίσοι, έτσι και ο καθένας τελεί και χρέη ιερέα και ιέρειας και οτιδήποτε άλλο χρειαστεί. Τα μέλη, και θα αναφερθώ μόνο στα
τακτικά αρρωγά, δηλαδή στα μέλη τα οποία δραστηριοποιούνται ενεργά στη Λαύρης. Αυτά είναι γύρω στα 22 μέλη. Το βιβλίο που κρατάς το διάβασα με φοβερό ενδιαφέρον, γι' αυτό και το έφερα σήμερα εδώ για να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις από εκεί. Με ποια αφορμή το βγάλατε, πώς ονομάζεται και με ποια αφορμή το εκδώσατε? Η λατρευτική κοινότητα Λαύρης ως όραμα έχει την ανάδειξη της λατρευτικής παράδοσης της ελληνικής θρησκείας. Μέσα στα πλαίσια λοιπόν αυτά έχουμε κάνει εκατοντάδες εκδηλώσεις, είτε αυτά είναι τελετουργίες, είτε είναι θεατρικές εκδηλώσεις, μουσικές κλπ. Και μέσα στα πλαίσια αυτά εκδώσαμε και αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι και στα ελληνικά αλλά και στα αγγλικά. Είναι μια σειρά, μάλλον θα είναι μια σειρά βιβλίων. Αυτό είναι το πρώτο βιβλίο, αναφέρεται στην οικιακή λατρεία για τον ελληνικό πολυθεϊσμό. Το δεύτερο βιβλίο που ετοιμάζεται είναι για την πολιτιακή λατρεία. Και ο σκοπός της έκδοσης των βιβλίων είναι, ως συνέχεια λοιπόν το στόχο της Λαύρης, είναι για να βοηθήσει ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται για την ελληνική θρησκεία, και επειδή η βιβλιογραφία σχετικά με την ελληνική θρησκεία, όχι ακαδημαϊκή, η οποία είναι πολύ μεγάλη, παγκόσμια ακαδημαϊκή βιβλιογραφία για την ελληνική θρησκεία, την αρχαία ελληνική θρησκεία όπως την αναφέρουν, αλλά στο σήμερα, έτσι πώς μπορεί κάποιος ο οποίος θέλει να θρησκεύεται με τον ελληνικό τρόπο, τι σημαίνει ο βωμός, τι σημαίνουν προσφορές και όλα αυτά τα στοιχεία που χρειάζεται κάποιος να γνωρίζει για να τελέσει μια αεροπραξία στο σπίτι του, είτε με μια ομάδα, με μια κοινότητα σε εξωτερικό χώρο. Οπότε θεωρήσαμε ότι θα είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο βιβλίο για όλους αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι είναι βέβαια έξω από τη Λαύρης, μπορεί να είναι σε όλα τα γεωγραφικά διαμερίσματα της Ελλάδος, ακόμα και στο εξωτερικό. Πόσο σημαντική είναι η λατρεία για σας? Γιατί για να σου πω την αλήθεια, Βασίλη, όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι μαζί σας, φαντάστηκα ότι πιο πολύ αυτό που σας ενδιαφέρει είναι η φιλοσοφική διάσταση του ελληνισμού. Δεν φανταζόμουν θα δω ένα πλήρες σύστημα λατρείας, μια κανονική θρησκεία. Πόσο σημαντική είναι για τη ζωή σας? Και αυτό αφορά όλα τα μέλη? Υπάρχουν και άνθρωποι που έρχονται καθαρά για το φιλοσοφικό, το πνευματικό, χωρίς να συμμετέχουν τόσο πολύ σε αυτό που λέμε λατρεία, τελετουργία? Ανδρέα, αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση και είναι μια καλή ευκαιρία να διαχωρίσουμε κάποια πράγματα, τη φιλοσοφία και τη λατρεία. Για να γίνω πιο σαφής, είναι όπως προσδίδει και η ονομασία της κοινότητάς μας, λατρευτική κοινότητα Λαύρης, σημαίνει ότι ασχολούμαστε με το πρακτικό κομμάτι της θρησκείας, που είναι η λατρεία. Δεν ασχολούμαστε όμως, για να διαχωρίσω πάλι, με την έννοια θρησκεία, γιατί όπως και εσύ, όπως και όλος ο περισσότερος κόσμος που δεν έχει εντρυφήσει, δεν έχει διαβάσει και δεν γνωρίζει τις αστικές θρησκείες, και όποτε ακούει θρησκεία έχει στο νου του πάντα τις μονοθρησκευτικές θρησκείες, έτσι. Οπότε βάσει αυτού δεν έχει να κάνει με θεολογία. Δεν θεολογούμε για δημιουργίες κόσμου, δεν θεολογούμε για Αγίους, δεν έχουμε τέτοια πράγματα όπως έχουν οι μονοθρησκευτικές θρησκείες. Έχουμε απλά την πράξη. Δηλαδή ποια είναι η πράξη? Είναι οι προσφορές που κάνει ο πιστός, όπως θέλουμε να το πούμε, ή ο λατρευτής που λέμε εμείς. Οι προσφορές, οι θυσίες, που οι θυσίες πλέον είναι φρούτα, άνθη κλπ, έτσι, οι σπονδές και όλα αυτά. Οπότε ασχολούμαστε καθαρά λοιπόν με το πρακτικό κομμάτι, που είναι η λατρεία. Τα βιβλία τα οποία έχουν πουληθεί στο εξωτερικό είναι πολλαπλάσια από τα βιβλία που έχουν πουληθεί στην Ελλάδα. Και αυτό μας κάνει τρομερή εντύπωση, όχι μάλλον ότι δεν περιμέναμε ότι θα πουλήσουμε αρκετά βιβλία, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχει ένα κοινό στο εξωτερικό, στην Ευρώπη και ειδικά στην Αμερική, οι οποίοι ασχολούνται, αυτό που λέμε σήμερα, με τον παγανισμό, αλλά το να πουλάμε όμως ίσως και 5 ή 8 ή 10 φορές παραπάνω τα βιβλία που έχουν πουλήσει στην Ελλάδα είναι τραγικό. Τραγικό για τους συνανθρώπους μας, τους Έλληνες, οι οποίοι, και δεν μιλάω για όλους, έτσι, λογικό είναι ο καθένας να πιστεύει ό,τι θέλει και όπου θέλει, αλλά για αυτούς οι οποίοι λένε ότι είναι Έλληνες με την έννοια της πολιτισμικής έννοιας και της θρησκείας, δηλαδή να θρησκεύονται ελληνικά, ενώ θεωρητικά μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες, να μην έχουν πουληθεί τόσα πολλά στη βιβλία στην Ελλάδα. Αυτό δυστυχώς είναι ένα γενικό θέμα που δεν καταλαβαίνω, το θέμα βιβλίο και νέο Έλληνας στην Ελλάδα. Μα εγώ βλέπω, για παράδειγμα, στο βιβλίο εδώ που εκδώσατε, ότι τιμάτε θεούς που δεν είναι στο 12ο και τους τιμάτε πολύ έντονα, με τελετές, έχουν τα δικά τους λουλούδια, αρώματα, χρώματα, ιερά σύμβολα. Όπως σου είπαν, οι θεοί δεν είναι 12, είναι πολύ περισσότεροι,
Και σίγουρα το δωδεκάθεο που αναφέρουμε δεν είναι κάτι αντιπροσωπευτικό για την ελληνική θρησκεία. Οι χριστιανοί έχουν για παράδειγμα τον Άγιο Νικόλαο. Οι ναυτικοί προσεύχονται σε αυτόν, κάνουν τάματα για να τους έχει καλά. Έχετε κάτι ανάλογο, μια ανάλογη προσέγγιση με τους δικούς σας θεούς? Υπάρχει κάτι αντίστοιχο, αν μπορούσα να το πω, και στην ελληνική θρησκεία. Δεν έχουμε βέβαια αγίους, έχουμε μόνο τους θεούς μας. Και σε κάθε περίσταση, είτε αυτή είναι για θέμα υγείας, είτε όπως για ένα μεγάλο ταξίδι, είτε είναι αυτό στη θάλασσα, στεριά, οτιδήποτε άλλο, μπορεί κάποιος να κάνει μια λατρευτική πράξη πριν την έναρξη του ταξιδιού ή μια οικεσία για να γίνει καλά κλπ. Αλλά βέβαια όχι με την σημασία που έχει ο χριστιανός πιστός. Η δικιά μας ιδεολογία, αν μπορούσα να το πω, είναι τελείως διαφορετική. Δεν περιμένουμε κανένα θαύμα, έτσι. Απλώς εμείς όταν προσευχόμαστε ερχόμαστε πιο κοντά στο Θείο. Είναι τελείως διαφορετική προσέγγιση. Δηλαδή το κάνετε πιο πολύ για σας, δεν περιμένετε μια θεϊκή παρέμβαση, αλλά να νιώσετε έτοιμοι ψυχολογικά, ότι θα είσαστε μέσα στο μέτρο, θα κρατήσετε τους κανόνες, Θα μπορούσα να το πεις και έτσι, αν και είναι λίγο περισσότερο από αυτό που λέμε, γιατί είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε. Ναι. Δεν μπέρδεψε. Δεν με μπέρδεψες. Το ίδιο με τους χριστιανούς είστε. Απλά αλλάζει λίγο αισθητική. Ας το πω και κοίτα, δεν μπορώ να το αναπτύξω γιατί τα καταλάβουμε. Σε έχω ξαναρωτήσει και πάλι. Ναι, όχι. Αυτό που λέμε εμείς είναι ότι, όπως είπα τους παπάδες, οι παπάδες είναι εκπρόσωποι του Θεού στη γη. Ενώ οι ιερείς οι Έλληνες είναι οι εκπρόσωποι της κοινότητας προς το Θείο. Είναι τελείως διαφορετικό. Οπότε τι κάνουμε εμείς? Εμείς προσπαθούμε να έρθουμε σε επαφή. Φωλούμαστε εμείς, γιατί όταν έχουμε κάποια επαφή με το Θείο, μόνο αγνά πράγματα μπορεί να έχουμε. Αυτά που τώρα τα θεωρούμε δεδομένα, δικαιοσύνη, ελευθερία ή οτιδήποτε άλλο από αυτές τις αξίες που έχουμε, έτσι, κάποτε δεν ήταν δεδομένα. Και αυτά θεωρητικά ήρθανε, σύμφωνα με την παράδοση και με αυτά που διαβάζουμε, έτσι, ερχόμενοι σε επαφή με το Θείο. Δεν είναι τυχαίο βέβαια και ότι ο Δίας είναι ο Θεός της δικαιοσύνης. Έτσι ξεκίνησε όταν άρχισαν να οργανώνονται οι πρώτες κοινωνίες. Οπότε με αυτή την ενοφελούμεθα. Δεν είναι ατομικό, δηλαδή υπάρχει και μια άλλη διαφορά, η ατομικότητα, έτσι, στις μοναδικές θρησκείες. Να βοηθηθώ εγώ, να βοηθηθεί η ψυχή μου. Σε κάποιες πιο ιδιαίτερες, όπως προείπα, που είναι λόγω αρρώστιας κλπ. Μπορεί να είναι προσωπικού, έτσι, είναι μια οικεσία παρακλητική να βοηθήσεις εσύ. Στα περισσότερα άλλα οικεσίες αφορούν την κοινότητα. Πιστεύετε όμως την παρέμβαση των θεών? Όχι όπως τη φαντάζεσαι με την έννοια τη μονοθεϊστική. Εμείς θεωρούμε ότι οι θεοί, κανείς θεός καταρχάς δεν δημιούργησε το σύμπαν. Είναι μέρη του σύμπαντος. Το σύμπαν για μας, ο κόσμος, αυτός που βλέπουμε, αυτό το κόσμημα, είναι αίδιο. Κανείς δεν γεννήθηκε, δεν το δημιούργησε κανένας, έτσι. Η προϋπήρχε των πάντων και οι θεοί είναι δημιουργήμα αυτού του κόσμου. Δηλαδή ταυτόχρονα υπάρχουν και οι θεοί μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Οι θεοί λοιπόν με κάποιο τρόπο, αλλά διαφορετικό από ό,τι των χριστιανών, επεμβαίνουν στη ζωή μας. Εγώ πιστός δεν είμαι, αλλά νιώθω αρκετά έξυπνος. Υπάρχει πιθανότητα η Θεά Αθηνά να έχει ασχοληθεί μαζί μου? Σίγουρα σε έχει ευνοήσει η Θεά Αθηνά, Αντρέα, μεταξύ αστείου και σοβαρού. Αλλά σίγουρα όμως οι θεοί δεν ευνοούν μόνο αυτούς που θεωρούν ότι είναι πιστοί κλπ. Όπως ο ήλιος ρίχνει τις ακτίνες του σε όλους τους ανθρώπους, έτσι και το Θείο απλώνεται σε όλους τους ανθρώπους. Η διαφορά είναι με αυτούς οι οποίοι είναι λατρευτές, είναι ότι προσπαθούν μέσω της λατρείας, η οποία πάρτην σαν πνευματική άσκηση, να έρθουν πιο κοντά στο Θείο, ώστε να έχουν τα μεγαλύτερα ωφέλη που μπορεί να έχει ο καθένας από αυτή την επαφή με το Θείο. Οι Ινδουιστές έχουν την εντύπωση ότι έχουν κάποιους θεούς κακούς, χθόνιους. Εσείς κάτι ανάλογο? Καταρχάς να πω ότι δεν νομίζω ότι οι Ινδουιστές έχουν κακούς θεούς. Μπορεί κάποιος να ονομάζεται παραδείγματος χάρη θεούς καταστροφής ή οτιδήποτε άλλο, αλλά δεν έχει την έννοια του κακού όπως το δρούμε εμείς. Στην ελληνική θρησκεία, όχι, δεν υπάρχουν θεοί με αυτή την έννοια κακοί θεοί. Όλοι οι θεοί είναι αγαθοί, αλλιώς δεν θα είναι θεοί. Βλέπω ομοιότητες με τον χριστιανισμό. Βλέπω για παράδειγμα το νερό, το λιβάνι, το λάδι, το καθαρισμό, αγιασμό το λένε οι χριστιανοί. Σίγουρα υπάρχουν ομοιότητες, Ανδρέα, αλλά αυτές οι ομοιότητες όμως δεν είναι λόγω της λατρευτικής παράδοσης, είναι διότι οι χριστιανοί σαν θρησκεία δεν υπήρξε ποτέ θρησκεία, οπότε όταν δημιουργήθηκε από τον Παύλο αυτή η θρησκεία,
αναγκαστήκαν να πάρουν στοιχεία και από την ελληνική θρησκεία και από τη Μέση Ανατολή και από την Αίγυπτο κλπ. Οπότε δεν μπορούμε να μιλήσουμε γι' αυτό για κάτι το οποίο προϋπήρχε. Δηλαδή η ελληνική θρησκεία υπήρχε χιλιάδες χρόνια πριν. Αλλά για να αναφερθώ στη δικιά μου τη θρησκεία, την ελληνική, ο καθαρμός, μια και μίλησες για λιβάνι και νερό, παίζει από τα πιο σημαντικά στοιχεία. Γιατί άμα δούμε ειδικά την ελληνική βιβλιογραφία, το μίασμα έχει πάρα πολλές αναφορές και οι Έλληνες κάνανε, μπορεί και αρκετές φορές την ημέρα, εξαγνισμό για να φύγει το μίασμα από πάνω τους. Είτε φυσικό, είτε πνευματικό, οτιδήποτε άλλο. Βασίλη, σε ποιον αιώνα είμαστε? Και νομίζω καταλαβαίνεις την επόμενη ερώτηση. Ναι, είμαστε στο 21ο αιώνα και φαντάζομαι αναφέρεσαι στο πώς μπορεί μια θρησκεία και δι αρχαία, όπως πολλοί την αναφέρουν, μπορεί να σταθεί στο σημερινό κόσμο και σε τι μπορεί να ωφελήσει. Εγώ ένα πράγμα θα πω. Καταρχάς, η ελληνική θρησκεία δεν είναι θρησκεία φτιαχτή, δεν έχει φτιαχτεί από κάποιον προφήτη, από κάποιον άνθρωπο, όπως οι μονοθεϊστικές θρησκείες. Είναι μια φυσική θρησκεία που εξελίχθηκε με τον λαό της, τον ελληνικό λαό, σε αυτήν εδώ την ιερή γη. Και όλα αυτά που σήμερα θεωρούμε δεδομένα, ελευθερία, δικαιοσύνη κλπ., γεννηθήκανε από την ελληνική θρησκεία. Ακόμα και στις τέχνες, το αρθέατρο που πηγαίνουμε τώρα, κινηματογράφο, οτιδήποτε μπορεί να είναι, ξεκίνησε από τη θρησκεία. Εγώ θεωρώ ακράδαντα ότι μια τέτοια θρησκεία μπορεί να βοηθήσει το σημερινό άνθρωπο για να καταλάβει πλέον τι είναι σημαντικό στη ζωή, να αποβάλει τα άχρηστα στη ζωή του και να ακολουθήσει την αρετή, ώστε να είναι και πιο αξιοπρεπής στον εαυτό του, με τους γύρω του, με τους ανθρώπους του κλπ. Από την ώρα που πατάς αυτό το πεδίο, πραγματικά νιώθεις έτσι μια ψυχική ανάταση, η οποία πραγματικά είναι άξιο να φτάνει σε όσο το δυνατό περισσότερο κόσμο. Θα κάνουμε λίγο δέσα με τα χέρια που ξεκινήσουμε. Είμαι η Κική. Σήμερα ήρθαμε εδώ για να τελέσουμε στον Έμιο Δία και να εορτάσουμε και την επερχόμενη Αρινή Σημερία. Έχουμε ετοιμάσει ένα μικρό χορευτικό, το οποίο θα παρουσιαστεί κατά τη διάρκεια του ύμνου του Απόλλωνα. Αχιλλέα, ανήκεις στην ομάδα? Όχι, τώρα ήρθα πρώτη φορά, ήρθα να τους παίξω λύρα. Πώς και ξεκίνησες να παίζεις? Έχει ένα χρόνο, μα ασχολούμαι γενικά με την αρχαία Ελλάδα. Ασχολείσαι με άλλο μουσικό όργανο? Όχι, μόνο το μοναδικό αυτό. Και γενικά ασχολούμαι από μικρό παιδί, αρχαία Ελλάδα, αθλητισμό, τα πάντα. Φιλοσοφία, ιστορία. Μετά από μια διακοπή 2 ετών λόγω των μέτρων καραντίνες κλπ. Η κοινότητα έρχεται ανελιπώς κάθε χρόνο εδώ και 10, μπορεί και περισσότερα χρόνια. Είναι ένας φανταστικός αρχαιολογικός χώρος, ένα πολύ ωραίο δυνατό μέρος και μας δίνεται και η ευκαιρία να τελέσουμε μέσα σε αρχαιολογικό χώρο, το οποίο, όπως ξέρετε, έχει τις δυσκολίες του. Ευτυχώς όσο ζούσε και ο Στέφανος Μίλλερ, ο καθηγητής υπεύθυνος των ανασκαφών και των έργων εδώ πέρα, υπήρχε μια καλή σχέση, οπότε ελπίζουμε να συνεχιστεί. Να σας δώσω αιμοσύνη για όλα τα αγαθά που από εσάς λαμβάνω και έχω λάβει με χωρικό τον ύπατο Δία. Ας μην παραμελήσω, αναλόγως της δύναμης μου, το καλό του γένους μου, το να υπερτώ πρόθυμα το κοινό καλό.
θανάτων όλων ενδοξότερε. Πολυαιώνιμε και αιώνιε πατοκράτορα Ζεφ, της φύσεως αρχηγέ που τα πάντα κυβερνάς με τον νόμο, χαίρε. Σε σέναν πρέπει να απευθύνονται οι θνητοί, γιατί από εσέναν προερχόμαστε. Στο πούλμαν, να το πάει στο πούλμαν. Ναι, αλλά άμα δεν το φτιάξουμε. Ναι, φτιάχτησε. Και πήρε και αν βγουν αυτά, ο Οδυσσέας θα πάψει να είναι μύθος. Και τα βιβλία δεν θα γράφουν μη δίνετε βάση στην Ιλιάδα, λέει, γιατί δεν είναι σίγουροι. Δεν υπάρχει και συγγνώμη. Κάνε χειροπιαστά. Ναι. Αυτός είναι κανόνας. Και όχι μόνο στην Αμερική, σε όλα τα μεγάλα στην Ελλάδα, εκτός από την Ελλάδα. Γιατί ο Θουκυδίδης πόλασε όλα τα μεγάλα αστυνομικά. Ναι, γιατί καθόμαστε και κάνουμε φεμινιστές συζητούς, δεν κάνουμε πράξη. Εντάξει, οπότε τώρα που μπαίνουμε στο κοσμικό χρόνο, να Φαίνεται πολύ ωραίο, ρε παιδιά. Γιάννη μου, θα σε έχουμε υπόψη με δηλαδή. Ξέρεις, δεν κρατήσει. Πάρω και εγώ και πάρω αυτό εγώ.